επαρχίας Πάφου σας περιμένουν. Το μεσαιωνικό κάστρο της Πάφου βρίσκεται στο λιμάνι της πόλης. Αρχικά αμυντικό έργο των Βυζαντινών, ξαναχτίστηκε από τους Φράγκους, καταστράφηκε από τους Ενετούς και μετά ξαναχτίστηκε και πάλι από τους Οθωμανούς. Αν τύχει να βρίσκεστε στην περιοχή το Σεπτέμβρη, μην χάσετε το φεστιβάλ Πάφος Αφροδίτη, το οποίο κάθε χρόνο ανεβάζει μια όπερα κάτω από τον ξάστερο ουρανό, μέσα στη ρομαντική ατμόσφαιρα του κάστρου, το οποίο ενσωματώνεται στην πλοκή, με διεθνούς εμβέλειες καλλιτέχνης. Ανακαλύψτε μοναδικά χριστιανικά αρχιτεκτονικά αριστουργήματα, όπως την εκκλησία της Αγίας Παρασκευής στη Γεροσκήπο. Θαυμάστε τα έξοχα μοσαϊκά δάπεδα των ρωμαϊκών επαύλεων, τα οποία απεικονίζουν σκηνές από τη μυθολογία και αποτελούν, χωρίς αμφιβολία, μερικά από τα καλύτερα στην Ανατολική Μεσόγειο, καθώς και τους παρακείμενους υπόγειους τάφους των βασιλέων, λαξεμένους στο βράχο και κοσμημένους με δωρικού ρυθμού κολόνες. Δέστε τη στήλη του Αποστόλου Παύλου, όπου, όπως λέει και η ιστορία, ο Απόστολος αυτός μαστιγώθηκε στο πλαίσιο επίσκεψής του στο νησί με τον Απόστολο Βαρνάβα. Θαυμάστε τα ζωντανά χρώματα των τοιχογραφιών στη σπηλιά που λάξεψε μέσα στο βουνό ένας ερημίτης στη μονή του Αγίου Νεοφύτου. Επισκεφτείτε την εκκλησία της Αγίας Σολομονής, η οποία αρχικά ήταν χριστιανική κατακόμβη. Εξερευνήστε τη μοναδική αρχαιολογική κληρονομιά στο Μάριον ή στην Παλέπαφο, και τα δύο πόλεις κράτη της εποχής του Σιδήρου. Ανακαλύψτε απόμερα χωριά, όπου τα παλιά έθιμα και παραδόσεις έχουν διατηρηθεί ζωντανά από γενιά σε γενιά. Επισκεφτείτε το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης στη Γεροσκήπου για μια εντυπωσιακή αναπαράσταση της παραδοσιακής ζωής του νησιού. Θα είστε ευπρόσδεκτοι όπου κι αν πάτε και θα έχετε την ευκαιρία να γευτείτε το πραγματικό πνεύμα αυτού που λέγεται κυπριακή φιλοξενία.